φωνή της Κατίνας Παξινού. Η Κατίνα Παξινού είναι η ηθοποιός της ψυχής. Είναι, γιατί σαν ύπαρξη αυθεντική ζει πάντα ακέραιη στη μνήμη εκείνων που αγάπησαν την τέχνη της και την πηγαία δημιουργική της πνοή και σε εκείνο τις καρδιές που την αγάπησαν σαν ανθρώπινο πλάσμα. Ενσάρκωνε τους χαρακτήρες που υποδίονταν από τα βάθη του είναι της. Δεν υποκρίνονταν, δεν έκανε εξωτερικές μιμήσεις, δεν έκανε αυτή ερμηνείες. Έπλαθε ολοζώντανες ποιητικές μορφές. Με την ίδια όψη, με την ίδια φωνή, με την ίδια ψυχικότητα, με παράφορη πάντα πλαστουργική δύναμη, μετουσίωνε τα θεατρικά πρόσωπα συγχωνεύοντάς τα με τη δική της πρωτεϊκή φύση. Ήταν πρικισμένη με το δαιμόνιο της εσωτερικής μεταμόρφωσης και με την έμφυτη δεξιότητα της μεταλλαγής από το τραγικό στο δραματικό και από το κωμικό ως το γκροτέσκο χωρίς την παραμικρή προσποίηση. Τον εσωτερικό μουσικό της κόσμο πλημμυρούσαν μεστοί και άρτιοι όλοι οι τονισμοί και φθόγγοι που αναγκαιούν για να ζωντανέψουν με την ανθρώπινη λαλιά όλα τα ανθρώπινα πάθη. Γι' αυτό ήταν αληθινή τραγωδός, γιατί ανάβλιζε από τα έγκατά της η ελευθερία της ζωντανής γλώσσας. Ενεργούσε καλλιτεχνικά με ένα αίσθημα ρυθμού απίστευτο για ηθοποιό πρόζας. Η ποικιλία από ήχους και τονικές μεταπτώσεις, η φυσιογνωμική ευκινησία, μορφασμοί, βλέμματα, σωματικές κινήσεις, η ολότελα εκφραστική χρήση των χεριών ξεκινούσε από τη ρίζα αυτού του ένστικτου ρυθμού. Και ακόμα από τη θαυματουργά πειθαρχημένη ορμή του ταλέντου της που κατόρθωνε να εισδύει απροσπάθιστα και αρμονικά σε τόσο διαφορετικές μορφές του ποιητικού κλασικού αλλά και του σύγχρονου θεάτρου. Από την Κλυτεμνίστρα, την Ηλέκτρα, την Αγάβη, την Ιωκάστη, την Εκάβη και τη Λέντι Μάκμπεθ, στην κυρία Άλβινγκ του Ήψεν, στην κυρία Ταϊρόν του Ονίλ και στη μάνα του ματωμένου γάμου. Κι ύστερα στη γυραιά κυρία του Ντούρενματ, στην Ήρα και το παγόνι του Οκέση και στη μάνα κουράγιο του Μπρέχτ. Ο δίσκος τούτος που αφιερώνεται στην ιερή της μνήμη προβάλλει μερικά μόνο αποσπάσματα διαλεγμένα από διάφορους δοξασμένους της ρόλους που μπορούν να θυμίσουν στον ακροατή τη δεξιοτεχνία και τη βαθιά ψυχή της μεγάλης ηθοποιού. Όσα λέει για να τα θυμούμε καλύτερα. Φύγε, καταραμένο σημάδι. Φύγε, λέω. Ώστε λοιπόν είναι καιρός για να το κάνω. Η κόλαση είναι σκοτεινή. Ντροπή, βασιλιά μου, ντροπή. Στρατιώτης και να φοβάσαι. Τι ανάγκη έχουμε να φοβόμαστε, μην το μάθει κανένας, αφού κανένας δεν μπορεί να γυρέψει το λόγο από τη δύναμή μας. Όμως ποιος θα το φανταζότανε πως ένας άνθρωπος σε αυτή την ηλικία θα είχε μέσα του τόσο αίμα. Το άκουσες αυτό? Ο Φάνης του Φάιφ είχε γυναίκα, που είναι την τώρα. Ώστε λοιπόν αυτά τα χέρια δεν θα καθαρίσουν ποτέ πια. Μην κάνεις και έτσι, βασιλιά μου, μην κάνεις και έτσι. Θα καταστρέφεις όλο αυτό σου τον δρόμο. Να, να, έπαθες ό,τι δεν έπρεπε να ξέρεις. Είπε ό,τι δεν έπρεπε να πει. Αυτό είναι αλήθεια. Ο Θεός ξέρει τι έχει μέσα στην καρδιά της. Ακόμα μυρίζει το αίμα.
τα αρώματα της Αραβίας δεν θα μπορέσουν να καθαρίσουν αυτό το μικρό χέρι. Πώς θα στενάζει. Η καρδιά της είναι βαριά από θλίψη. Δεν θα ήθελα να είχα τέτοια καρδιά στους κύκλους μου για όλα τα μεγαλεία της. Καλά, καλά, μα... Ο Θεός να δώσει να είναι καλά, κύριε. Αυτή η αρρώστια είναι έξω από τα όρια της τέχνης μου. Κι όμως έχω γνωρίσει ανθρώπους που περπατούσαν στον ύπνο τους και που πέθαναν σαν άγιοι στα κρεβάτια τους. Πλύνε τα χέρια σου. Φόρεις το νυχτικό σου. Μην κυτρινίζεις έτσι, το ξαναλέω. Ο μπάνκο είναι θαμμένος, δεν μπορεί να βγει από τον τάφο. Γι' αυτό ακόμα. Στο κρεβάτι μας. Στο κρεβάτι μας. Χτυπούν στην πίσω πόρτα. Έλα, έλα, δώσ' μου το χέρι. Ό,τι έγινε δεν ξεγίνεται. Στο κρεβάτι μας. Στο κρεβάτι μας. Στο κρεβάτι μας. Στο κρεβάτι μας. Θα τη χάσει και αυτή τη δουλειά, όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Έτσι και το μυριστή δεν θα πατήσει εδώ ως τα ξημερώματα. Και τότε πάει, πέταξε το πουλί. Η κακομοίρα η γυναίκα του να δουλεύει σαν σκλάβα από το πρωί ως το βράδυ για να φέρνει μια στάλα φαΐ στο σπίτι και του λόγου του να μου σιριανάει κοκορευτός σαν το παγόνι. Άγγελε του ουρανού, ορίστε. Ακού την προφ. Άγγελε του ουρανού, άκου την προσευχή μου. Εμένα μου λες, αν προσεύχεται αυτός για δουλειά, να μου τρυπήσεις τη μύτη. Χάρμα, χάρμα, τραγουδιαριστούργημα. Έλα μέσα, Τζόξερ, έλα μέσα. Έλα μέσα, μη φοβάσαι, Χριστιανέ μου. Έχει φύγει, σου λέω. Δεν είναι εδώ. Έλα μέσα, έλα μέσα. Κάτι θα βρούμε να τσιμπήσουμε. Και αν δεν βρούμε τίποτα άλλο, τι διάολο. Ένα φλιτζάνι τσάι θα το βολέψουμε. Ακού την προσευχή μου. Λοιπόν, δεν ξέρεις πώς το ευχαριστιέμαι άμα λείπει η Ήρα. Ήρα. Μωρέ όνομα που της το πέτυχα. Κι όμως δρίαρη των θλίψεων. Κυρά των στεναγμών έπρεπε να τη λέω έτσι που γκρινιάζει από το πρωί σε με το βράδυ. Όχι, όχι, Ήρα, Ήρα. Χάρμα, χάρμα, ονομαριστούργημα. Φρίκι, φρίκι όμως να ζεις με μια γυναίκα που όλη την ώρα γκρινιάζει. Καλά που τα καταφέρνεις. Εγώ, καπετάνιο, δεν θα άντεχα. Να δοξάει στο Θεό που δεν μένει συνέχεια στο σπίτι. Γιατί εδώ που τα λέμε, άμα λείπει γάτα, χορεύουν τα ποντίκια. Έλα κοντά στη φωτιά, Τζόξερ. Έλα κοντά στη φωτιά. Σε λίγο θα γίνει και το τσαγάκι μας. Ένα φλιτζάνι τσάι, χάρμα, χάρμα, πιο το αριστούργημα. Έλα κοντά στη φωτιά, Τζόξερ. Σε λίγο θα γίνει και το τσαγάκι μας. Μήπως μου θέλεις και κανένα βουλάκι. Όχι, κύριε Μπόιλ, ευχαριστώ. Είμαι βιαστικός, πάρα πολύ βιαστικός. Έλα, έλα, έλα κοντά στη φωτιά. Εδώ θα βολευτείς καλύτερα από το σπίτι σου. Τζόξερ, Τζόξερ. Εκείνο τον επιστάτη στη δουλειά που άρχισε τώρα να κάτω στο Κέλεστ. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις, ε? Τον επιστάτη στο Κέλεστ. Ναι, ναι, τον επιστάτη, το φίλο σου. Δεν μου είπες πως είναι φίλος σου, ε? Εμένα είναι φίλος μου. Μα τι λες τώρα. Α, ναι, τον εμπιστεύει στο Κελέστερ, είναι φίλος μου, πάρα πολύ καλός φίλος μου. Α, είναι χάρμα, χάρμα, άνθρωπος αριστούργημα. Α, τότε το έχουμε σίγουρο. Βρε να μην το σκεφτούμε από το πρωί. Τώρα θα είχαμε πιάσει και όλα δουλειά. Καλά που αλάφρωσαν και οι πόνοι στα πόδια μου και τώρα θα μπορέσω μια χαρά. Άκου εδώ, κύριε Τζάκι Μπόιλ. Αυτές οι σαρλούμπες δεν τις χαφτεί η Ήρα. Σας ξέρω από την καλή. Και σένα και τον Τζόξερ. Και αν νομίζεις ότι με αυτά τα παραμύθια μπορείς να με τουμπάρεις, είσαι πολύ γελασμένος. Από φίλους του Τζόξερ. Όλους τους ξέρει ο Τζόξερ. Ξεράδια του. Καλή προκοπή θα δεις όσο κάνεις παρέα με αυτό τον ακαμάτι τον Τζόξερ. Φτιάρι. Όλα τα έχει μαρουδίτσα.
Το φτιάρι της έλειπε. Εσύ το, την καλύτερη δουλειά την κάνεις με το μαχαίρι και με το πιρούνι, πουλάκι μου. Και όχι με το φτιάρι. Ή λες να μη σε ξέρω. Εσύ και στα αλήθεια, αν βρισκότανε μια δουλειά, θα έπαιρνες δρόμο και θα άλλαζες πεζοδρόμιο. Θα σε πιάνε λοιπόν στα πόδια και ούτε το μικρό στο δαχτυλάκι δεν θα μπορούσες να κουνήσεις. Η κακομοίρα η γυναίκα σου να δουλεύει σαν σκλάβα από το πρωί στο βράδυ και εσύ να μου σιριανάς, κουνιστός και λυγιστός σαν το παγόνι. Γκρίνια, γκρίνια, όλο γκρίνια. Δεν πεθαίνει κανένας να ησυχάσει. Η γλώσσα σου το είπε σωστά και με δίκιο ονομάτισε αυτή τη γενιά τον πολύτρεπτο δαίμονα τώρα. Γιατί αλήθεια είναι αυτός που από μάνα σκυλιά θρέφει ετούτη τη λύσα που γέμα διψά. Και όπου πριν να τελειώσει η παλιά συμφορά, νέο απόστημα βγαίνει. Αλίμονο, αλίμονο, βασιλιά μου καλέ. Και πώς να σε γράψω και τι να σου πω από μέσα απ' τη δόλια καρδιά μου. Μέσα τα της αράχνης τα δίχτυα γερδός τη ζωή σου με θάνατον άνομο χάνει. Ποιος σου μέλλονταν θάνατος που δεν σου έπρεπε. Θάνατος δολερός σε δάμασε απ' της γυναίκας σου το χέρι με δίκοπο μαχαίρι. Πως δικιά μου είναι η πράξη επινένητα λες, όμως γκάλτα απ' το νου σου, πως είμαι μνημής του αγαπημένου για τάχα η γυναίκα. Η μορφή της γυναίκας αυτού του νεκρού, ο δρυμής σου αλάστρας πήρε ο παλιός του απάνθρωπου δίπουλου του Ακραία. Και θυσία, άντρα τέλειο πρόσφερε αυτόν τα σφαγμένα τα βρέφια του γυναίκας. Πως είσαι καθαρή από αυτό το φόνο, ποιος θα βρεθεί και θα το μαρτυρήσει. Πώς. Πώς. Ποιος σου μέλλοντα. Το ίσως και χέρι να δώσε της γενεάς σου αλάστορα σου αρχαίος και δρόμο ανοίγει χύνοντας το αίμα το συγγενικό ποτάμι ο Άρης ο Μάγρος. Να το ανώσιο το παιδοφάγωμα δείχνει να πάρει. Μα ούτε αφόρνα να λες πως δεν του πρέπει αυτή του πέλα και η μοίρα. Μη δεν έμπασε τάχα κι αυτός δολερίσει φορά με σε τούτα τα σπίτια. Μα δικό του πλαστάρι, δικό μου παιδί, την πολύκλαπτη την Ιφηγένεια. Αν ό,τι τη σέκα με βρήκε κι αυτός. Ας μην το καθιέται στον άκους, αφού με θανάτου σπαθεί, το ξεπλέρωσες, ότι έπραξε πρώτος. Ω, αν μπορείτε να με είχες δεχτεί, πριν τον έβλεπα αυτόν ξαπλωτό κατά γης, σαν σημότυχο μέσα λουτρό. Αλίμονο, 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 αλίμονο. Καν τρεις θα ήταν η ώρα
δύο άντρες σκοτωθήκανε για αγάπη. Με ένα μικρό, μικρό μαχαίρι που ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει θολή και αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγή. Κι είναι, σας λέω, ένα μαχαίρι, ένα μικρό, μικρό μαχαίρι, ψάρι χωρίς ποτάμι, χωρίς λέπια, που ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Κι όμως μια μέρα φορεσμένη, καν δυο, καν τρεις θα ήταν η ώρα, δυο παλικάρια πέσανε ξερά με πανιασμένα τα χείλια τους κι ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει θολή κι αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Τώρα μόλις κατάλαβα τι συμφορά
που μ' άκλωθε δαίμονας, οργισμένος. Την υπνοφαντασιά μου δεν μπόρεσα να τον ξορκίσω το νίσιο με τα μαύρα τα φτερά που ενύπνιασέ με, αγόρι μου, πως πια το φως της μέρας δε θωρείς. Κρίμα τα βάστα τα βαριά πέρα απ' το θάμα και απ' τα πόθαμα. Ποιον να τους βάλεις όνομα? Πού είναι η Θεία Δίκη? Κακτοραμένα, πως σου μάστιξε η καρδιά να βάλεις άδικο μαχαίρι και το κορμί τέτοιου παιδιού να με αυτά που μου είπες για τον πατέρα. Για τον καημένο τον πατέρα σου, πολύ φοβούμαι πως θα σε πείραξαν. Πως σου ήρθε αυτή η ιδέα? Η αλήθεια είναι πως δεν το περίμενα. Μα στο κάτω-κάτω τι με νοιάζει εμένα? Σε νοιάζει που ο πατέρας σου ήταν τόσο τρομερά δυστυχισμένος? Φυσικά τον λυπάμαι όπως και κάθε άλλον, ωστόσο. Μονάχα, μα ήταν πατέρας σου! Πατέρας μου! Μήπως τον γνώρισα καθόλου? Η μόνη ανάμνηση που είχα από τον πατέρα είναι πως έγινε κάποτε αφορμή να μου έρθει η αναγούλα.
Αν δεν πρέπει το παιδί να αγαπά τον πατέρα του, αρκετά. Όταν όμως ο πατέρας δεν έχει κάνει τίποτα για το παιδί του και το παιδί του ούτε καν τον γνώρισε, μ' αλήθεια μένεις ακόμα ριζωμένη στην παλιά αυτή πρόληψη, εσύ που φαίνεται να μην έχεις καθόλου σκουριασμένες ιδέες. Λες να είναι πρόληψη. Μα και μόνη σου θα το βλέπεις, μητέρα, είναι και αυτή μια από αυτές τις ιδέες που έχουν μεγάλη πέραση στον κόσμο, λες και είναι. Βρικόλακες. Πέστης και βρικόλακες, αν θέλεις. Τότε λοιπόν, Όσβαλντ. Ούτε και εμένα δεν θα αγαπάω. Εσένα όσο να είναι σε γνωρίζει. Με γνωρίζεις, μα αυτό είναι όλο. Και ξέρω ακόμα πόσο με αγαπάς και μόνο γι' αυτό πρέπει να σου χρωστώ μεγάλη χάρη. Τώρα μάλιστα που είμαι άρρωστος μπορείς να μου φανείς πολύ χρήσιμη. Αλήθεια, Όσβαλντ, έτσι μου έρχεται να ευλογήσω την αρρώστια σου που σε έφερε κοντά μου για την επισεμικό σου. Καλά. Πρέπει να σε κερδίσω. Καλά. Αυτά είναι ωραία λόγια, μητέρα. Μην ξεχνάς, μητέρα, πως είμαι άρρωστος άνθρωπος. Δεν μπορώ να γνιάζομαι για τους άλλους. Με φτάνουν οι έγνοιες οι δικές μου. Έννοια σου. Και θα είμαι καλή και υπομονετική. Χαρούμενη, αγόρι μου, χαρούμενη. Τι λες τώρα, δεν έδιωξα το βάρος από την καρδιά σου? Ναι, το διώξες, μα ποιος θα με γλιτώσει τώρα από την τρομάδα? Η Ρεγίνα θα το κατάφερνε με ένα καλό τη λόγο. Τι θα πιστείς όμως, παιδί, τι πάει να πει η Ρεγίνα, η τρομάδα? Είναι πολύ περασμένη η ώρα, μητέρα. Ναι, κοντεύει πια να ξημερώσει. Πέρα εκεί στα βουνά αρχίζει και όλα να γλυκοχαράζει. Θα έχουμε ωραία μέρα, Όσβαλντ, όπου να είναι θα δεις και τον ήλιο. Αχ, θα μου κάνει μεγάλη χαρά. Είναι μερικά πράγματα ακόμα που με γεμίζουν χαρά, που με δένουν στη ζωή. Αυτό δεν έλειπε να μην ήταν. Κι ας μην μπορώ να εργαστώ, όμως... Έννοια σου και γρήγορα θα μπορέσει να ξαναπιάσεις τη δουλειά σου, καμάρι μου. Τώρα μου πάει, δεν θα σε βαραίνουν μαύροι στο γασμί. Ναι, αλήθεια τι καλά που έβγαλες αυτές τις ιδέες από το μυαλό μου. Κι άμα ησυχάσω πια και για τ' άλλο, έλα μητέρα, να καθίσουμε εδώ πέρα να μιλήσουμε. Ναι, μπράβο. Ήσυχα. Και θα βγει ο ήλιος και θα το μάθεις κι εσύ. Και θα φύγει από πάνω μου αυτή η τρομάρα. Τι θα μάθω, είπες? Μητέρα, δεν μου είχες πει πρωτήτερα πως θα έκανες για μένα ό,τι και αν σου ζητούσα? Ναι, βέβαια. Δεν άλλαξες γνώμη, μητέρα? Μη φοβάσαι, χρυσό μου παιδί, το ξέρεις, δεν θα πω στη μόνη μου λαχτάρα. Καλά, μητέρα, άκουσε μητέρα. Εσύ, μητέρα, έχεις καρδιά, είσαι δυνατή, λοιπόν θα καθίσεις φρόνιμο όταν θα σου το πω, δεν είναι έτσι? Μα, τόσο τρομερό είναι, λοιπόν. Να μην βάλεις τις φωνές, ακούς, θα καθίσουμε εδώ και θα μιλήσουμε ήσυχα. Μου το υπόσχεσαι, μητέρα, δεν είναι έτσι? Σε το υπόσχομαι, μίλα μόνο. Καλά, λοιπόν, πρέπει να μάθεις πως η κούρασή μου και η αδυναμία μου να στρωθώ στη δουλειά όλα αυτά δεν είναι η καθαυτό αρρώστια μου. Μα ποια επιτέλους είναι η αρρώστια? Η αρρώστια που μου λάχε κληρονομιά. Αυτή εδώ μέσα φωλιάζει. Άρθος! Μη φωνάζεις, δεν μπορώ να ακούω φωνές. Ναι, σου λέω, εδώ μέσα φωλιάζει και παραφυλάει και μπορεί να ξεσπάσει από ώρα σε ώρα, από στιγμή σε στιγμή. Ήσυχα, λοιπόν. Να, ποια είναι η κατάστασή μου? Δεν είναι αλήθεια, παιδάκι μου, δεν μπορεί να γίνεται. Στο Παρίσι με έπιασε και όλα μια κρίση, μα μου πέρασε γρήγορα, σαν όμως έμαθα ποια είναι η κατάστασή μου. Με έπιασε τέτοια τρομάρα που κόντεψα να τρελαθώ. Αυτό λοιπόν ήταν η τρομάρα. Αχ, δεν λέγεται πόσο φρικτό είναι, πόσο φοβερό. Να ήταν τουλάχιστον μια συνηθισμένη αρρώστια που να μην έχει γλίτωμα. Το θάνατο δεν το φοβάμαι τόσο. Μόνο που θα ήθελα να ζήσω όσο μπορώ περισσότερο με αυτό, όμως είναι τόσο φρικτό, τόσο φοβερό να ξαναγίνει σαν μωρό παιδί, να σε ταΐζουν, να σε πακ. Δεν πάει η γλώσσα μου να το πω. Το παιδί έχει τη μάνα του να το φροντίζει. Αυτό είναι ίσα που δεν θέλω. Τρέμω και να το συλλογιστώ μονάχα πως μπορεί να κοίτομαι έτσι χρόνια ολόκληρα να γεράσω, έτσι να σπρίσω. Και ύστερα μπορεί να πεθάνεις εσύ πριν από μένα, γιατί από αυτή την αρρώστια είπε ο γιατρός δεν πεθαίνει κανείς πάντα αμέσως. Την ονόμασε μαλάκινση του εγκεφάλ ή κάτι τέτοιο. Βρίσκω πως η έκφραση αυτή ταιριάζει πολύ όμορφα. Μου φέρνει πάντα στο νου βελουδένιες, βυσσινιές κουρτίνες.
κάτι που το νιώθεις απαλό, απαλό στο χέρι, σαν να το χαϊδεύεις. Όσβαλτ! Και εσύ μου διώξες και τη Ρεγκίνα. Αχ, να είχα τη Ρεγκίνα. Τουλάχιστον αυτή θα μου έκανε τη χάρη που δεν τη ζητούσα. Τι θέλεις να πεις, χρυσό μου παιδί? Υπάρχει καμιά χάρη στον κόσμο που να μην είμαι σε θέση εγώ η μάνα σου? Όταν ξανάγινα καλά από εκείνη την κρίση μου στο Παρίσι, μου είπε ο γιατρός πως αν με ξαναπιάσει, και θα με ξαναπιάσει. Δεν γλιτώνω πια. Και είχε την καρδιά να σου. Εγώ τον ανάγκασα. Του είπα πως είχα να κανονίσω μερικές δουλειές. Μητέρα, το βλέπεις αυτό? Τι είναι? Μορφίνη. Ασβαλτιαδάκι. Ένα-ένα τα μάζεψα, 12 σκονάκια. Δάσ' με αυτό το κουτί, Ασβαλτιαδάκι. Όχι ακόμα, μητέρα. Μα δεν θα βαστάξω να το δουν αυτό το μάτσι. Θα... Α... Α... Αν είχα τώρα εδώ τη Ρεγκίνα και της έλεγα το τι με περιμένει και τη ζητούσα τη στερνή αυτή χάρη, δεν θα μου την αρνιόταν, το ξέρω καλά. Πότε, όταν θα με χτυπούσε το φρικτό κακό και θα με έβλεπε ξαπλωμένο μπροστά της, ανήμπορο, σαν μωρό παιδί έρμο, συφοριασμένο, δίχως ελπίδα, δίχως γλίτωμο. Ο κόσμος να χαλούσε δεν θα το έκανε. Θα το έκανε η Ρεγκίνα, η Ρεγκίνα ήταν μια ξέγνιαστη τρελή πεταλούδα και πολύ γρήγορα θα βαριόταν να αντέβει έναν άρρωστο σαν και εμένα. Τότε δόξα να έχει ο μεγαλοδύναμος που έφυγε. Μα τώρα εσύ πια, μητέρα, θα μου κάνεις αυτή τη χάρη. Εγώ? Σε σένα πιο πολύ δεν πέφτει ο κλήρος. Εμένα? Μα είσαι... Της μάνας? Μα είσαι σαν γι' αυτό. Εμένα? Που σε γέννησα. Δεν στη ζήτησα εγώ τη ζωή και τέτοια ζωή μάλιστα δεν τη θέλω πια, πάρτι πίσω. Βοήθεια! Βοήθεια! Που πας, μη μ' αφήνεις μόνο. Που πας, μη φέρνεις. Λες πως έχεις καρδιά μάνας. Κι όμως μπορείς να με βλέπεις να σπαράζω στην ανίποτη αυτή τρομάρα. Το λόγο μου, Όσμο. Τι? Δέχεσαι να... Αν παρκουρούσε αστή ανάγκη μας. Μα δεν θα παρκουρούσε αστή ανάγκη, δεν μπορεί, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Ας το ελπίσουμε, ας το ελπίσουμε και θα ζήσουμε αχώριστοι οι δυο μας, όσο περισσότερο μπορούμε. Σε ευχαριστώ, μητέρα. Είσαι καλύτερα τώρα? Ναι. Εδώ βλέπεις, ναι. Ήτανε γέννημα της φαντασίας σου, Όσβαλτ, της φαντασίας σου μονάχα. Με τη μια συγκίνηση πάνω στην άλλη, κλονίστηκαν τα νεύρα σου. Μα τώρα θα ξεκουραστείς εδώ, σήμα στη μανούλα σου, καμάρι μου. Ό,τι ποτήσει η ψυχούλα σου θα το έχεις, όπως τον καλό καιρό που σου είναι μικρούλι ακόμα. Να είδες, πέρασε η κρίση. Δες το έλεγα εγώ. Και να δεις, Όσβαλτ, τι ωραία μέρα θα έχουμε σήμερα. Ήλιος, χαρά Θεού, τώρα θα δεις πόσες χάρες έχει ο τόπος σου. Ναι. Μητέρα, δώσ' μου τον ήλιο. Τι είπε? Τον ήλιο. Όσβαλτ, τι τρέχει? Δεν με γνωρίζεις.
μπορούσα να το παστάξω. Που τα βάλε. Όχι, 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 όχι. Ναι. Ναι. Όχι. Όχι. Όχι, όχι. Κι εσύ αγέρα που ολόγυρα ζώνει στη γη, πόσες μ' άκουσες, πόσες φορές να πικροθρύνω δω και ματωστηθοδέρνομαι όταν παίρνει αυγή να χαράζει. Κι όσο πια για τις ολονυχτίες μου ξέρει αθλία μου η κλίνη στο σκότεινο μέσα αυτό το παλάτι, όσα δάκρυα για τον άμυρο χύνω πατέρα μου. Που εκεί κάτω στη χώρα τη βάρβαρη ο Φωνιάς δεν τον φίλεψε ο Άρης, μα η κακούργα μου η μάνα κι ο Αίγιστος ταξιοτέρη της σαν ξυλοκόπη ένα δέντρο του σκίσανε με πελέκι φωνικό το κεφάλι. Κι άλλος εξ από μένα δε βρέθη κανείς για να σε ελεηθεί που με τέτοιο πατέρα μου ελεηνό κι ανάξιο θάνατο πήγες. Όμως όχι, ποτέ του ποτέ δεν θα πάψω τους θρήνους εγώ και τα ολόπικρα αυτά μυρολόγια, όσο πουθενά βλέπω τα αστέρια τα ολόφεγγα και το φως της ημέρας αυτό, και σαν μια αηδόνας που τ' άλουβα έχει χάσει παιδιά της, η Βάγκη μου μπρος τις πόρτες αυτές του πατέρα μου θα αντικούν και θα κράζουνε σ' όλους. Ω δώματα του Άδη και της Περσεφόνης, ο Ερμή του άλλου κόσμου, ο Δέσποινα Ρά, ο εσείς κόρες θεών, σεβαστές Ερηνίες, που επιβλέπετε τους αδικοσκοτωμένους και εκείνους που κρυφά τα κρεβάτια τον κλέβουν. Μα ελάτε, βοηθάτε, εκδικήσετε του πατέρα μου το φόνο και σε μένα τα αδέρφη μου στείλετε, γιατί πια δεν μπορώ να υποφέρω μονάχη μου εδώ του καημού το ανέσυκο το βάρος. Έρχοντο κόρες καλές μου, έρχεστε παρηγοριά στα δεινά μου να φέρετε. Ξέρω, το νιώθω και δεν με γελάει η προαίρεση αυτή σας.
Μα εγώ να παρατήσω τους θρήνους του αθλίου μου πατέρα δεν θέλω. Μα ουσείς που μ' αντιχαρίζετε την κάθε αγάπη σας, αφήστε, αχ αφήστε με, σας οικετεύω. Έτσι εξωφρένω να ξεδίνω. Ανέσθητος όποιος ξεχνά τους γονιούς του που μ' άδικο θάνατο πήγαν. Μα εγώ από καρδιάς μου ζηλεύω τη γονγκίχτρα Ιδώνα που όλο το νίτι της μοίρεται, η πλανταγμένη μηνύτρα της άνοιξης. Ω, κι εσύ απ' όλους πιο δύστυχη Νιώβη, εγώ όμως Θεό σε νομίζω, γιατί απ' τον πέτρινο τάφο σου μέσα πάντα σου αλίμονο δάκρυα σταλάζεις. Αυτός που εγώ μέρα και νύχτα προσμένοντας, δίχως παιδιά, δίχως άντρα, η ταλέπορη πάντα στο δάκρυ λουσμένη, τράβω της δυστυχίας μου το δρόμο που άκρια δεν έχει. Μα εκείνος λησμονά κι όσα είδε από μένα κι όσα έμαθε, γιατί ποιο μήνυμά του δεν μου ήρθε που να μη με γελάσει. Λαχταρά, αλλά ενώ λαχταρά, να φανεί δεν το λέει. Δίχως ελπίδα, η πιότερη εμένα η ζωή μου έχει περάσει και δύναμη πια δε μου μένει. Δίχως γονιούς, μαραζώνω και σβήνω, κι ούτε που υπάρχει για μένα φίλου ψυχή που να παίρνει το μέρος μου. Μα σαν μια ξένη, αλογάριαστη, σε δούλας θες υπερνώ σου πατέρα μου μέσα τα σπίτια, έτσι με την ατέριαστη αυτή φορεσιά, κι όρθια στέκω μπροστά δια τραπέζια. Ω, από όλες οι πιο μισημένη της ζωής μου τις μέρες, εκείνη, ο νύχτα, ο του ανίποτου δείπνου η φρίκη, που ο νους δε χωρεί, που τον πιονάτι μου αντίκρισε θάνατο από τον δυο του στα χέρια, ο πατέρας που μου πήραν και μένα μαζί τη ζωή, που με πρόδωσαν, με έχασαν, που ήθε ας τους δώσει ο μεγάλος του Ολύμπου Θεός πάθη να πάθουν βαρύπινα κι ούτε χαρά σαν αγάλια ποτέ να γευτούν τέτοια που έπραξαν έργα. Η δυστυχία, η δυστυχία μου με ανάγκασε, ξέρω, κι ούτε που αρνούμε την τρέλα μου, μα και σε αυτή την κατάντια μου τους ολέθριους για μένα τους θρήνους δεν θέλω να πάψω ποτέ, όσο που έχω τα μάτια μου ανοιχτά. Γιατί φίλες καλές μου, από ποιον θα ήταν πρόσφορο λόγο να ακούσω, από ποιον που τα πράγματα κρίνει όπως είναι. Παρηγορήτρες μου, αφήστε, αχ αφήστε με, σας οικετεύω. Τέτοια αρρώστια δεν ξέρει γιατριά. Και ποιο μέτρο έχει τάχα η συφορά μου, πώς θέλε ήταν βολετό να ξεχνάς τους νεκρούς, σε ποιο ανθρώπου ευλάστησε αυτό την καρδιά. Ενός τέτοιου, ας μου λείπε εμένα η υπόλοιψη, μήτε θα ήθελα αν είχα κανένα καλό να το χαίρομαι ξέγνιαστα, αν ήταν να παρνηθώ των γονιών μου τη μνήμη και τις φτερούγες των θρήνων μου τους κλείσω. Γιατί αν κοιτέται στάχτης της γης,
και ένα τίποτα. Ο Άγιος μας νεκρός. Κι αν το φόνο δεν πληρώσει με φόνο φωνιάς, πάει, χάθηκε κάθε ντροπή, κάθε ευσέβεια. Ντρέπομαι αλήθεια φίλες μου αν με αυτούς τους πολλούς μου σας φαίνομαι τους θρήνους πως το έχω παρακάμει. Μα η θηλιά που μου σφίγγει το λαιμό με αναγκάζει και συμπαθάτε με, γιατί και ποια άλλη γυναίκα της σειράς μου θα φερνόνταν αλλιώς αν έβλεπε καθώς τη βλέπω εγώ την πατρική της φορά μου που εμπρός στα μάτια μου όλο νύχτα μέρα θεριεύει αντί σιγά σιγά να σβήνει και πρώτα πρώτα η μάνα που με γένα είναι ο πιο άσπονδος εχθρός μου. Έπειτα, μέσα στα σπίτια τα δικά μου κάθομαι με του πατέρα μου τους δολοφόνους κάτω από την εξουσία τους και στέκει στο χέρι τους ή να έχω ή να μην έχω ό,τι χρειάζομαι. Κι έτσι ποιες μέρες λες να περνώ σαν βλέπω θρονιασμένο τον Αίγιστο στο θρόνο του πατέρα μου και να φορεί την ίδια τη στολή του και να κάνει σπονδές πλάι στην εστία όπου τον σκότωσε. Σαν βλέπω τέλος την έσχατη ξαδιαντρόπια των δυο τους, τον κακούργο στην κλίνη του πατρός μου με την άθλια μητέρα μου, αν μητέρα πάει να την λέω, που με αυτόν κοιμάται. Και δείχτη τόση αποκοτιά που πλάει στο μόλισμα αυτό ζει χωρίς να τρέμει καμιά ερηνία πια. Και όχι αυτό μόνο, μα και σαν να καμαρώνει στα εργατά της βρίσκει ακριβώς τη μέρα που με δόλο τον πατέρα μου σκότωσε και τότε στην ηχορούς και στους θεούς θυσίες του σωτηρίους προσφέρει κάθε μήνα. Και εγώ να βλέπω αυτά μες στο παλάτι κλαίω, λιώνω και κρυφά θρυνώ από μόνη για την απέσια μακαριά που πήρε του πατέρα μου το όνομα, γιατί ούτε μπορώ να κλάψω όσο τραβάει η καρδιά μου. Αμέσως η ευγενής με λόγια μόνο γυναίκα αυτή τέτοιες βρισκές αρχίζει. Θεμίσει το πλάσμα. Μόνη εσύ τα έχεις χάσει πατέρα, κανείς άλλος δεν είδε πένθος, κακό τέλος να βρεις, κι αν ποτέ οι θεοί του κάτου κόσμου ποτέ να μη σ' αφήσουν δίχως θρήνους. Έτσι με βρίζει, μα όταν τυχόν ακούσει πως θα έρθει ο Ρέστης, τότε σαν οχιά στείνεται μπρος μου. Συ, δε μου είσαι αφρίζει η αιτία σ' όλα αυτά, έργο δικό σου. Δεν είναι να μ' αρπάξεις τον Ορέστη μέσα από τα χέρια μου και να τον στείλεις ασφάλεια έξω. Μα έγνοια σου και θα βρεις ό,τι σου αξίζει και με το παραπάνω. Έτσι γαυγίζει, ενώ μπροστά κι εκείνος πιο πολύ την κορώνει, ο ξακουσμένος νυμφίος, αυτός ο πιο άνανδρος του κόσμου, της ατιμίας το τέρας που πολέμους πίσω μονάχα από γυναίκες ξέρει. Μα εγώ πάντα προσμένοντας πως θα έρθει ο Ρέστης όλα αυτά να βάλει τέλος, χάνομαι η μαύρη. Γιατί μου έχει σβήσει με τις παντοτινές αναβολές του όσες ελπίδες είχα και δεν είχα. Κι έτσι σε τέτοιες δυστυχίες καλές μου ούτε γνώση ούτε ευσέβεια να φυλάει μπορεί κανείς. Μα έτσι το φέρνει ανάγκη. Μες στα δεινά, κακό να παίρνει δρόμο. Ω, λείψανο του πιο μου αγαπημένου απ' τους ανθρώπους και το μόνο τώρα που μ' απομένει απ' τη ζωή σου Ορέστη, πως παρά κάθε ελπίδα μου,
όχι όπως έστελα σε υποδέχομαι, μα τώρα ότι κρατώ στα χέρια τίποτα είναι. Ενώ σαν άστρο μου έλαμπες, παιδί μου, σας έστελνα μακριά από αυτά τα σπίτια. Αν ποτέ να είχα εγώ πεθάνει πρώτα, πριν σε στείλω στα ξένα, πριν σε κλέψω με τα χέρια μου αυτά για να σε σώσω από το φόνο, γιατί θα έχεις πέσει κι εσύ νεκρός εκείνη την ημέρα και θα βρίσκες κι εσύ μέρος στον ίδιο τον τάφο του πατέρα σου. Ενώ τώρα μακριά από τα σπίτια σου και ξόριστο σ' άλλη χώρα, κακό θάνατο βρήκες κι ουδήχες καν την αδερφή σου εμένα να λούσει και να σου νεκροστολίσει το κορμί με τα χέρια της. Κι απάνω απ' την πυρά το πένθυμο σου βάρος, καθώς χρωστούσα να μαζέψω η δόλια. Μα αφού από χέρια ξένων άμυρε κυδεύτηκες, μας έρχεσαι μια φούχτα στάχτη σε ένα μικρό λεβέντι μέσα. Πάει ο πατέρας, πέθανα κι εγώ για σένα, ο ίδιος πας και πας χαμένος, ο αλίμονά μου, ο κακορίζικο κορμί, ο ημέ, ο ιάραχλη κι ασβολερή αλή. Στράτα που πήρες και με θανατώνεις και μένα, ναι, με σκότωσες καλέ μου, μυριά κρύβα αδερφέ μου. Λοιπόν, δέξου και μένα στο στερνό σου αυτό το σπίτι, το τίποτα, στο τίποτα, πάνω στη γη να κατοικώ μαζί σου. Ατέλα! Ατέλα! Άνοιξε την πόρτα! Άνοιξε! Μη θα ρίξω τα ντουβάρια, θα κρύψουν λέει την τροπή σου! Ξυπνήσαν οι γειτόνοι! Άνοιξε! Για κοιμά το Θεό! Θα γκρεμίσω την πόρτα! Ατέλα! Φέρτε μου ένα σφυρί! Τι είναι? Ο Θεός
μέσα. Όχι εγώ. Πέτε, κι αν τρέχεις τώρα ζωντανός τον κατασκότεινο το κάμπο, θα έρθει η μέρα σου για σένα και θα πέσεις. Ξεκρεμάστε την. Κόφτε το σκηνί. Η θυγατέρα μου πέθανε παρθένα. Βάζτε την στο κρεβατάκι της και δείστε την στα λευκά σαν να ήταν μικρό χωριτάκι. Πέθανε παρθένα, να το πείτε αυτό, για να χτυπήσουν την αυγή διπλές καμπάνες. Ευτυχισμένη χίλιες φορές εκείνη που τον είχε δικό της. Και δεν θέλω κλάματα, το θάνατο θα τον αντικρίσουμε κατάματα. Σιωπή, πάψε σου είπα, το δάκρυο σου θα μείνεις μοναχή σου. Θα βουτυχτούμε όλοι σε ποτάμι λύπης. Εκείνη, η θυγατή. Τώρα μου η μικρότερη. Της Μπερνάρντα Άλμπα. Πέθανε παρθένα. Ακούτε τι σας είπα. Σιωπή. Σιωπή είπα. Σιωπή. Δώστε, παιδιά μου, το δεξί σας χέρι. Η μητέρα σας να του φιλήσει. Αγαπημένο χεράκι και κεφαλάκι των παιδιών μου λατρευτό, όψη και πρόσωπο ευγενικό. Να είστε ευτυχισμένα εκεί που πάτε. Όσο για δω σας ξέγραψε ο πατέρας. Ω, αγκάλιασμα γλυκό, σώμα παλό και ανάσα αγαπημένη των παιδιών μου. Τραβάτε, τραβάτε μέσα. Δε βαστώ πια τα παιδιά μου να βλέπω. Ω, του κάκου η σκέψη με βαραίνει. Νιώθω καλά το κακό που θα κάνω, όμως η οργή
Τη θάλησή μου κυβερνάει, που δυστυχίες μεγάλες φέρνει στους ανθρώπους. Έχω πολύ καιρό να κατήσω στο πιάνο. Η αδελφή Τερέζα θα με μαλώσει. Θα μου πει δεν είναι σωστό, πατέρα μου, να πληρώνει τόσα χρήματα για ιδιαίτερα μαθήματα. Και αλήθεια δεν είναι καθόλου σωστό. Από σήμερα θα αρχίσω να μελετάω νύχτα μέρα. Τα δαχτυλά μου, τα κόκκαλα, τα δαχτυλά μου είναι πρισμένα. Χριστά που είναι, πρέπει να πάω στο ιατρείο. Και η αδερφή Μάρθα θα μου δώσει κάτι να βάλω στα χέρια. Θα μου πει να προσευχηθώ στην Παναγία και όλα θα περάσουν, θα είναι πάλι καλά. Με, τι ήρθα να κάνω εδώ πέρα. Είναι όλο αφιερημένο. Διαρκώς ονειρεύομαι και ξεχνάω. Τι είναι αυτό που κρατάει, Έντμουντ, μυθικό της. Χριστέ μου. Μέρι, Μέρι, δώσ' μου το εμένα, Χρυσή μου. Θα το πατήσεις και θα πέσει κάτω να λέω τι και ύστερα δεν θα μπορούμε να σε παρηγορήσουμε. Ευχαριστώ, είστε πολύ ευγενικός. Α, μα αυτό είναι φόρεμα γάμ. Τι όμορφο που είναι. Τώρα θυμάμαι. Το βρήκα κρυμμένο μέσα στον παούλο μου στη σωθήκα. Αλλά τι θέλω να το κάνω, φοβά θα γίνω καλογριά. Αν μπορέσω να ξανάβρω, μα τι ζητάω να ξανάβρω κάτι που έχασα. Μέρι. Κάτι που έχασα. Μέρι. Δεν ωφελεί, πατέρα. Κάτι που έχασα και μου λείπει πολύ. Δεν είναι δυνατόν να έχει χαθεί για πάντα. Μητέρα! Κάτι που όταν το είχα δεν ένιωθα ούτε φόβο ούτε μοναξιά. Δεν είναι δυνατόν να έχει χαθεί για πάντα. Θα πέθαινα απ' τη λύπη μου αν ήξερα ένα τέτοιο πράγμα. Γιατί τότε δεν θα υπήρχε καμιά ελπίδα πια. Μητέρα, δεν είναι κληρολόγημα, έχω δυνατήρωση. Όχι. Έννοια σου και αφεντοξυλία τους μας ξέρουνε καλά και από την καλή και από την ανάποδη. Καθίστε μας λένε και αφήπω καθόμαστε. Εμένα παλικάρι μου δεν είναι ανάγκη να με ντρέπεσαι. Δεν είμαι εγώ καλύτερη σου. Τα άλλε που άλλε είμαστε. Γι' αυτό θα σου τραγουδήσω και το τραγούδι της μεγάλης συνθηκολόγησης και θα καταλάβεις την αιτία της κακομοιριάς μας και του κόσμου όλου. Στις τρένας στη ζωή πίστευα πως ήμουν μια κοπέλα χωριστή. Ψηλά το μέτωπο, δεν είμαι εγώ φτιαγμένη για δουλικό. Με τις τόσες χάρες μου, τις ομορφιές μου και τις φιλοδοξίες μου.
και τη σούπα μου. Πάντα ήθελα ζέστη να πίνω κι αλλονόν παιχνίδι δε θα γίνω. Όλα ή τίποτα, έτσι έλεγα. Όμως, με δυο παιδιά στη ράση και το ψωμί όλο να κρυβαίνει, δεν μπορείς να ζήσεις αν δεν ξοδέψεις και την τελευταία σου δεκάρα. Όμως μια φωνή αυτραπή σε ένα δυο χρόνια στο πόλι κι εσύ θα μπεις μες στο χώρο και θα κουρέψεις το ταψί και θα σου πουν στη ρε του Θεούλε πρώτα η πίστη. Πρέπει να είσαι βολικός με τους ανθρώπους, αλλιώς θα φας το κεφάλι. Γνώρισε άνθρωποι με περίσσιο θάρρος που στη ζωή κρατούσαν ψηλά το μέτωπο. Ο τολμηρός άντρας πάντα τα καταφέρνει. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Είναι σου και θα τα βγάλουμε πέρα, έτσι έλεγαν. Μα σαν είδαν πως τερνά τους πήρε άδικα ο θάρρος, είπαν κανείς ενάντια στο ρέμα δεν κυλά. Μη τεντώνεις τα πόδια σου πέρα από το παπλώμα. Όμως μια φωνή αχ τραγουδί σ' ένα δυο χρόνια το πόλι κι αυτοί θα βγουν μες στο χώρο και θα χορέψουν στο ταξί και θα τους πουν σκληρέ. Εγώ λοιπόν σε συμβουλεύω να σταθείς εδώ με γυμνό το σπαθί αν θέλει και θέλει στο θάνατό του. Κι αν ο θυμός είναι αρκετά μεγάλο. Αν όμως η οργή σου είναι λίγο πνοή, τότε κάλλιο να του δίνει να ρώτεται του συναδελφού. Αϊ, παράτα μου. Thank you.
μαγειρά. Τούτο εδώ είναι το τελευταίο σύνταγμα. Δεν μπορεί να βγει στους δρόμους μονάχη σου. Τουλάχιστον να την αποκοιμήσω. Άγια παπάγια του λόγου σιωπή, άστρο στερνό μου τ' ανέμου πνοή, σου πήρα στολίδια ασήμια πρικιά και μια κορδέλα για τα μαλλιά. Άγια παπάγια του ανέμου πνοή, ο πρώτος μου εχάθη, ο άλλος δεν ξέρω αν ζει. Δεν έπρεπε να ξυπνήσετε με τα παιδιά του κοινιά του. Αν δεν είχες πάει στην πόλη να κάνεις το κομμάτι σου, μπορεί και να μην πάθαινε τίποτα. Να, την πήρε ο ύπνος. Δεν την πήρε ο ύπνος. Ο χάρος την πήρε καψερή, κατάλαβε. Και εσύ πρέπει να φύγεις επιτέλους, κυρά. Η περιοχή γέμισε από λύκους μακελιστές που είναι χειρότεροι από τους λύκους. Δεν έχεις κανέναν να σε πάρει κοντά του. Έχω. Τον Άινιχ. Αυτόν να πας να βρεις. Γι' αυτήν εδώ θα φροντίσουμε εμείς κατά πως πρέπει. Γι' αυτό να μην σε γνιάζει. Για τα έξω.